Λοιπόν, χαίρομαι που την έχω στην τηλεφωνική γραμμή. Είναι η Μιρέλα Υπάχου. Μιρέλα μου. Καλησπέρα. Πω, ωραία ακούγεσαι και δυνατά και καθαρά. Μήπως είσαι εδώ δίπλα στη Λαμία? Όχι, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι εκεί. Και σας ακούω εδώ και μισή ώρα. Είστε εξαιρετική παρέα. Θα ήθελα πολύ να είμαι μαζί σας. Λοιπόν, ήσουν πριν μια εβδομάδα στη Λαμία. Με το Μίλτο, το Μπασχαλίδη παρουσίασε το βιβλίο του για τον Αλκαίο στο Πολιτιστικό Κέντρο. Σωστά. Ήρθα πριν μια εβδομάδα, ναι. Και ήρθα στην παρουσίαση. Τον Άλκη Αλκαίο δεν είχα την τύχη να τον γνωρίσω προσωπικά. Τον γνώρισα μέσα από το έργο του και όσο περνάει ο καιρός σημαίνει όλο και περισσότερα για μένα. Έχω διαβάσει το βιβλίο του Μίλτου και με έχει συγκινήσει πάρα πολύ. Το έχω διαβάσει ήδη 2 φορές. Έτσι όσο περνάει ο καιρός σας λέω σημαίνει όλο και περισσότερα. Ωραία. Λοιπόν, Μιρέλα μου, σε πρωτογνώρισα πέρυσι, πάνω 8-9 μήνες ήταν Μάρτιος, στη χώρα, ναι. Στην Ηπάτη με το Μίλτο και μάλιστα αυτή η εντύπωση που έχω για σένα είναι ναι. Ο αυθορμητισμός. Μ' ακούς? Ναι, σας ακούω. Ναι, λέω καλά λόγια τώρα. Περίμενε να τα ναι, και γι' αυτό δεν σας διακόπτω, θέλω να τα ακούσω. Μη μου μιλάς στο πληθυντικό, σε παρακαλώ. Εντάξει, okay. Λοιπόν, ωραία, δεν θα πω άλλα καλά λόγια. Θα πω ότι έχουμε ένα κοινό σημείο. Γιατί εμείς είμαστε το ραδιόφωνο που αναμεταδίδει και το Nova Sport FM σε διαστήματα ημέρα. Ξέρω ότι έχεις πάρα πολύ καλές σχέσεις με το Nova Sport FM. Σε έχουμε ακούσει και εκεί. Έχεις περάσει καλά νομίζω, Με τον Πάπη Χριστόλου και τον Μιχάλη Λεάνη είμαστε πάρα πολύ φίλοι και γενικά έτσι έχω πάει αρκετές φορές στην εκπομπή, κάνουν πολύ πλάκα, είναι εξαιρετικοί και οι δύο, έτσι παίζουν πάρα πολύ τα τραγούδια και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε παίξει και ζωντανά κάποιες βραδιές 12 με 2 μαζί με Βασίλη Παπακοσταντίνου, με τον Μίλτο Βασχαλίδη, με τον Τιβαίο. Δηλαδή έγιναν ωραίες βραδιές στο Nova Sport. Ωραία. Λοιπόν, έχεις βάλει μπροστά καινούργιο τη δουλειά σου. Είναι στίχη μουσική του Γραμμένου, Σπύρος Γραμμένος. Ο τίτλος είναι Μιρέλα. Πες μου και τους υπόλοιπους συντελεστές εκτός από σένα. Λοιπόν, είναι ένας δίσκος, έχει κυκλοφορήσει εδώ και 1 μήνα περίπου. Έχουν γράψει μουσική ο Λαβρέντης Μαχαιρίτσας, ο Βασίλης Παπακοσταντίνου, ο Βασίλης Καζούλης, τα κίτρινα ποδήλατα. Έχει γράψει ο Σπύρος Γραμμένος το ομώνυμο τραγούδι, το Μιρέλα. Υπάρχει μέσα στο CD το σαν τραγουδάκι του Θοδωρή Παυλάκου, που το έχω σε επανεκτέλεση ντουέτο μαζί με τον Μίλτο, τον Πασχαλίδη. Έχει γράψει και ο Θάνος Παπα-Νικολάου. Στίχους έχουν γράψει όλοι παραπάνω και εγώ σε 5 τραγούδια. Και τραγουδούν ο Γιώργος Παντελιάς, ο Παπακοσταντίνου, ο Μίλτος, ο Χρήστος ο Διδαίος, ο παπάς μου, ο αγαπητός Πάχος. Χαμός. Και σε ένα τραγούδι ο Λαβρέντης Μαχαιρίτσας και ο Κώστας Παρίσης, στο στούντιο του οποίου έγιναν και ηχογραφήσεις. Μιρέλα μου, ναι, εμφανίσεις κάνεις τώρα μαζί με το Μίλτο τον Πασχαλίδη κάθε Σάββατο στο Σταυρό του Νότου, έτσι? Ναι. Χτες παίζαμε όμως και στη Χαλκίδα. Γενικά Παρασκευές παίζουμε και εκτός. Ωραία. Να μας έρθετε με το καλό, σύντομα. Μακάρι, εγώ θέλω πάρα πολύ. Να το πεις στο Σταμάτη, ξέρει ο Σταμάτης. Ξέρει. Λοιπόν, ξέρεις τι μου βγάζει, Μιρέλα, δεν μπορώ να σου το πω. Είσαι νέος άνθρωπος. Μου βγάζεις μια ορμή, ένα αυτορμητισμό. Όχι, θα σου το πω αλλιώς τι μου βγάζεις τώρα. Ναι. Ζεις το τώρα. Ζεις το τώρα, το χαίρεσαι, παρόλες τις δυσκολίες. Και προχωράς με αυτό. Αγαπάς τον κόσμο. Είδα πόσο σε αγαπάει και ο κόσμος στην παρουσίαση του βιβλίου και στη συναυλία που σε έχω δει. Αυτό εδώ, ξέρεις, είναι μια ροή που συμβαίνει όταν ξεκινάει από το καλλιτέχνη και συνεχίζεται από τον κόσμο, Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άσε μου το πληθυντικό, Μιρέλα, σε παρακαλώ. Σε ευχαριστώ, συγγνώμη Νίκο. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να... Δεν έχουμε την πολυτέλεια να μην είμαστε αισιόδοξοι τέτοιες εποχές. Δηλαδή πρέπει να είμαστε όλοι αισιόδοξοι και η τέχνη
έχει τη δύναμη να επιβιώνει σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Δηλαδή εγώ είμαι πολύ... Και αυτό που θέλω να πω, έχεις ακούσει που λέμε για την γλώσσα του σώματος. Φαίνεται από τις κινήσεις του σώματος κάποιος άνθρωπος κατά πόσο συναισθηματικός του κόσμος πάει καλά. Αυτό λοιπόν είναι σε απόλυτη μορφή με σένα. Το σώμα σου, το πώς κινείσαι, το πώς αγκαλιάζεις τον άλλον, είναι το πώς χαιρετάς τον άλλον, είναι ενδεικτικό για μένα. Λοιπόν, δεν λέω άλλα. Να είσαι καλά. Εγώ ευχαριστώ. Φιλιά, να τα πούμε σύντομα. Φιλιά. Να τα πούμε σύντομα. Πολύ. Έγινε. Θα χαρώ πολύ. Πολλά φιλιά. Γεια. Στο πάλκο γνωριστήκαμε, σε κλασική ορχήστρα, βρεθήκαμε σε θέατρο, βρεθήκαμε σε πίστα. Αυτή ήταν η Μιρέλα Υπάχου. Και εγώ, ακορντεόν και πια. Όπου κι αν τη συναντήσετε, σας συστήνω να την ακούσετε, να τη δείτε.